λέει, πιάσα από το. Τίποτα. Ό,τι θες. Ευχαριστώ αδελφέ, στην υγεία σου. Κράτα άστα. Φίλε, να σου πω, πώς έβαλες τόσο λεφτά? 2 λέξεις θα σου πω. Τυχερά παιχνίδια. Παθητικό. Φέρω τον μέσα. Πέρασε. Άσε μας λίγο μόνους και άναψε και τα φώτα. Έχω ανάγκη λίγα λεφτά, ακόμα. Έτσι είπες και τον προηγούμενο μήνα. Ήμουν άτυχος το τελευταίο καιρό. Έτσι είναι τα τυχερά παιχνίδια. Μία κερδίζεις, μία χάνεις. Λοιπόν, θα πες και τα υπόλοιπα λεφτά. Όχι, δεν στα δίνω. Δεν θα στα δώσω ποτέ. Ξύπνα. Ξύπνα ρε. Τι γίνεται? Για να μου έδινες τα λεφτά μου, Καλό νησιά.